Ωραία. Για να ξεκινήσουμε όμως να σκεφτόμαστε και κάπως διαφορετικά, αλλά πέραν τούτου να συνομιλήσουμε κιόλας με έναν εκλεκτό υποψήφιο, έναν νεαρό συντοπίτη, ο οποίος ζητά την ψήφο μας μέσα από το ποτάμι. Ο Γιώργος ο Καραβάνας είναι μοριακός βιολόγος γενετιστής. Κύριε Καραβάνα, καλημέρα. Καλημέρα. Αν και δεν ξέρω πόσο νεαρό μπορεί κάποιος να θεωρήσει έναν 43 πλέον. Σας ευχαριστώ εν πάση περιπτώσει για τα καλά σας λόγια. Νεότατος. Η γενιά των 40 είναι 2 20άριδες, κύριε Σωστά, Καραβάνα. Σωστά. Συν την εμπειρία του 40. Ακριβώς. Και πέραν αυτού, νομίζω ότι εκτίθεστε και ως νέος πλέον. Δεν έχετε κάποιο πέρασμα από την πολιτική το οποίο να βαρύνει τις πλάτες σας. Όχι, με την έννοια που το εννοείτε, σίγουρα όχι. Πρωτοασχολήθηκα με τα κοινά το 2009, όταν ήδη είχα εργαστεί και δουλέψει και σε Ελλάδα και σε εξωτερικό για αρκετό καιρό. Και μάλιστα η εμπειρία μου ήταν και στον δημόσιο τομέα, γιατί ήμουνα για κάποια χρόνια καθηγητής στο Πανεπιστήμιο και στο ΤΕΙ της Λάρισσας, αλλά και στον ιδιωτικό τομέα, όταν από το 2006 και μετά ίδρυσα δική μου επιχείρηση και είδα και τα προβλήματα της αγοράς, όπως συνηθίζει να λέγεται. Μάλιστα. Προφανώς είστε της γνωστής οικογένειας Καραβάνα. Ναι, ο πατέρας μου είναι ο Παναγιώτης ο Καραβάνας, που είναι του σχολείου. Εγώ βέβαια δεν ασχολούμαι με τα εκπαιδευτήρια. Το σχολείο το διοικούν σήμερα τα δύο αδέλφια μου. Εγώ, αν θέλετε, από λατρεία και σύγκριση προς τον πατέρα, ήθελα να μπορώ να λέω ότι όπως και εκείνος, έτσι και εγώ είμαι αυτοδημιούργητος. Δεν θέλησα λοιπόν ποτέ επαγγελματικά να ζήσω κάτω από τη σκιά του. Προσπάθησα να χαράξω τη δική μου πορεία και δόξα τω Θεώ μέχρι στιγμής τα πηγαίνω καλά. Μάλιστα. Για πείτε μας, τι σας οδήγησε στο ποτάμι? Εγώ, όπως ξέρετε, είμαι μέλος της δράσης. Η δράση έκανε μια συνεργασία σε επίπεδο κορυφής με το ποτάμι και έτσι βρέθηκα να είμαι φιλοξενούμενος στα ψηφοδέλτια του ποταμιού. Η δράση είναι ένα μικρό κόμμα το οποίο εμφανίζει, θα έλεγα, επικάλυψη θέσεων με το ποτάμι στα περισσότερα ζητήματα, ίσως άνω του 80%. Συνεπώς αυτού του είδους η συνεργασία ήταν για μένα πολύ φυσιολογική. Άλλωστε θεωρώ ότι τα προβλήματα της Ελλάδος σήμερα είναι τόσο σημαντικά που είναι πολυτέλεια να αναλωνόμαστε σε ιδεολογικές μικροδιαφορές. Αυτό που είναι σημαντικότερο είναι να μπουν στην πολιτική άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν εξαρτήσεις, έχουν γνώση της οικονομίας και των προβλημάτων της και μπορούν να συνεισφέρουν ώστε να λύσουμε λιγάκι τους κόμπους που από μόνοι έχουμε δέσει στα πόδια μας. Γιατί αυτή είναι η αίσθησή μου, ότι η Ελλάδα δεν υποφέρει από κάτι που της ήρθε απ' έξω, δεν υποφέρει από το κακό κλίμα ή από τα άσχημα προϊόντα της, υποφέρει από ένα θεσμικό πλαίσιο που οι ίδιοι οι πολιτευτές μας χρόνια τώρα έχουν διαμορφώσει, προκειμένου να έχουν την κοινωνία στον έλεγχό τους. Αυτούς τους κόμπους πλέον πρέπει να αρχίσουμε να τους λύνουμε και να απελευθερώνουμε τις δυνάμεις των ανθρώπων που θέλουν να δουλέψουν, θέλουν να δημιουργήσουν στην Ελλάδα. Μάλιστα. Έχω την αίσθηση ότι κάνετε και μία αναφορά στον πρωτογενή τομέα. Κατά πώς αναφέρεστε τώρα, βέβαια. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Άλλωστε δεν θα μπορούσε κάποιος να μην αναφερθεί στον πρωτογενή τομέα ζώντας στην Θεσσαλία. Θα σας πω ένα πολύ συγκεκριμένο παράδειγμα, γιατί ξέρετε οι ωραίες κουβέντες και οι γενικές είναι εύκολες για όλους, αλλά το δύσκολο είναι όταν πάμε στα πρακτικά. Πριν από μία εβδομάδα επισκέφθηκα τα Φάρσαλα και μίλησα εκεί με το μισό Δημοτικό Συμβούλιο. Συζητώντας λοιπόν για τα προβλήματα της γεωργικής παραγωγής και πώς μπορούμε να την κάνουμε πιο ανταγωνιστική, ήρθε το ζήτημα του νερού. Με ενημέρωσαν ότι εκεί πέρα θέλεις γύρω στα 40 ευρώ αρδευτικά το στρέμμα και για κάποιες καλλιέργειες αυτό το κόστος του ποτίσματος, δηλαδή, έτσι για να μας καταλαβαίνουν οι ακροατές σας, μπορεί να φτάσει και στα 60 ευρώ το στρέμμα. Μου εξήγησαν λοιπόν οι άνθρωποι ότι με ένα μικρό φράγμα στην Σκοπιά, στο χωριό Σκοπιά και των Φασάλων, θα μπορούσε να δημιουργηθεί μια τεχνητή λίμνη παρόμοια με αυτή της λίμνης της Καρδίτσας, που θα μπορούσε και να υδρεύσει τα Φάρσαλα που ξέρετε έχουν πρόβλημα με το νερό τους, είναι γεμάτο από νητρικά, αλλά και να αρδεύσει την περιοχή από τα Φάρσαλα μέχρι και την Νίκαια με ένα κόστος που θα κατέβαινε γύρω στα 6 ευρώ το στρέμμα. Το συνειδητοποιείτε, από τα 40 ευρώ το στρέμμα στα 6 ευρώ το στρέμμα. Έτσι γίνεσαι πιο ανταγωνιστικό. Το συνειδητοποιούμε απόλυτα, κύριε Καραβάνα, αλλά θέλω... μου, βρε παιδιά, και πόσο θα κόστιζε να το φτιάξουμε αυτό το φράγμα? Μου λένε περί τα 50 εκατομμύρια. Εγώ σας λέω άντε να κόστιζε 100. Ξέρετε ότι πληρώνουμε για την ΕΡΤ 400 εκατομμύρια το χρόνο.
Γνωστό αυτό. Αλλά... Πρέπει κάποια στιγμή λοιπόν σαν κοινωνία να αρχίσουμε να βάζουμε προτεραιότητες. Και όταν είσαι επαγγελματίας πολιτικός, η προτεραιότητά σου είναι να τα έχεις καλά με έναν δημοσιογράφο της ΕΡΤ, έτσι ώστε να μπορείς να ξαναεκλεγείς. Όταν όμως είσαι άνθρωπος της αγοράς και έχεις και κανονική δουλειά και δεν σε πολύ σκοτίζει να επανεκλεγείς, τότε αυτό που θέλεις πιο πολύ είναι να αφήσεις δύο πράγματα για τον τόπο σου. Και η διαφορά δεν έχει να κάνει τόσο πολύ με ιδεολογίες, έχει να κάνει με ποιότητα ανθρώπου και με διαδρομή ανθρώπου. Θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σας, ειδικά τώρα τα τελευταία χρόνια που οι πολιτικές ιδεολογίες έχουν καταρρεύσει στην κυριολεξία. Είναι δυσδιάκριτες πλέον και οι γραμμές που χωρίζουν. Μα βλέπετε ότι κόμματα τα οποία παλιά συνήθιζαν να σκοτώνονται στα παράθυρα, παίζοντας θέατρο τελικά, συνεργάζονται μια χαρά στην κυβέρνηση και αύριο μεθαύριο θα δείτε και άλλα κόμματα που σήμερα είναι στην αντιπολίτευση να κάνουν πάλι το ίδιο, να πορεύονται με τον ίδιο τρόπο. Ναι, το πρόβλημα, επιμένω, ξεκινάει από το γεγονός ότι ορισμένοι άνθρωποι έχουν ως πρωταρχικό του στόχο να επανεκλέγονται. Αν εμείς ως πολίτες δεν φροντίσουμε να ανανεώνουμε αυτόν τον πολιτικό κόσμο, δεν πρόκειται να δούμε προκοπή. Γιατί ξέρετε και το πιο γάργαρο νερό αν έχεις, αν το αφήσεις στάσιμο, κάποια στιγμή αρχίζει και βρωμάει. Η δημοκρατία μας δίνει αυτή τη δυνατότητα, αυτό το εργαλείο να ανανεώνουμε κάθε τόσο τη λίμνη με φρέσκο γάργαρο νερό. Αν δεν κάνουμε χρήση αυτού του εργαλείου, φταίμε εμείς. Δεν μας φταίει το νερό που βρώμισε. Συμφωνώ απόλυτα, ωστόσο, για το θέμα που θίξατε πριν όσον αφορά τα φάρσαλα και τους ταμιευτήρες και τα μικρά φαράγματα. Ξέρετε ότι τα ακούω εδώ και 45 χρόνια και εξαγγέλλονται και δεν γίνονται. Προφανώς κάτι άλλο κρατάει η δέσμη αυτή την κατάσταση. Αυτό που έμαθα εγώ συζητώντας με κόσμο στα φάρσαλα είναι ότι μερικές φορές ήταν ακόμα και ντόπιοι παράγοντες αντίθετων κομμάτων που φρακάριζαν το έργο μόνο και μόνο για να μην φανεί ότι μια συγκεκριμένη διακυβέρνηση έκανε κάτι θετικό. Ακριβώς. Είναι οι γνωστές αρρώστιες των Ελλήνων ήδη από την αρχαιότητα. Για να μην μας νικήσουν οι Λακεδαιμόνοι πηγαίνουμε με τους Πέρσες. Για δώστε μου λίγο τη δική σας λογική εξήγηση, αν μπορέσουμε να προσεγγίσουμε αυτό το θέμα. Είναι ένα ερώτημα το οποίο αποφεύγουν όλοι να απαντήσουν και δεν έχει απαντηθεί ακόμη. Αν συμφωνήσουμε σε ένα μίνιμουμ πραγματικό περιστατικό ότι τα δύο κόμματα που κυβέρνησαν μέχρι σήμερα κατά τη διάρκεια της μεταπολίτευσης, η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ, ευθύνονται εξίσου, νομίζω, για την οικονομική κατάσταση την οποία βιώνει τώρα η Ελλάδα. Συμφωνείτε σε αυτό, ναι ή όχι? Συμφωνώ, χωρίς να χρησιμοποιώ απόλυτα την λέξη εξίσου, γιατί ξέρετε η λέξη εξίσου είναι κάτι που έχει να κάνει με μαθηματικά και επειδή εγώ είμαι άνθρωπος πολύ πρακτικός που μου αρέσουν τα νούμερα και μου αρέσουν οι μετρήσεις. Για πείτε μου τότε σαν νούμερο. Πριν πω εξίσου θα ήθελα να δω κάποια νούμερα. Δεν ήταν ούτε όλες οι κυβερνήσεις του ΠΑΣΟΚ οι ίδιες, ούτε όλες οι κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας οι ίδιες. Υπήρχαν κάποιες που ήταν λίγο καλύτερες και κάποιες που ήταν λίγο χειρότερες. Και αν δείτε τα νούμερα και τις καμπύλες του ελλείμματος και του χρέους θα δείτε ότι δεν ήταν όλοι οι ίδιοι. Και ξέρετε, ο ισοπεδωτισμός τελικά βοηθάει συνήθως τον χειρότερο. Όταν δηλαδή κάνεις μια προσπάθεια και κάπως συμμαζεύεις τα πράγματα. Όταν κάποιος σχολιαστής μετά από 30 χρόνια πει ότι όλοι αυτοί που πέρασαν ήταν οι ίδιοι, τελικά σε κάνει να αισθάνεσαι ηλίθιος, που δεν έκανες και εσύ αυτά που κάνανε οι άλλοι, ώστε να βάλεις πιο πολλά λεφτά στην τσέπη, ενδεχομένως ή περισσότερους ψήφους. Για μισό λεπτό, κύριε Καραβάνα. Να αναγνωρίζουμε το του Κέσσαρο στο Κέσσαρι κάθε φορά. Γίναν κάποιες προσπάθειες και γίναν και τραγικά λάθη. Για μισό λεπτό, διότι εδώ τώρα καταλαβαίνω ότι έχω να κάνω με έναν συντοπίτη που έχει όχι απλά διαφορετικό μυαλό, που ενδεχομένως προσεγγίζει την πραγματικότητα αυτή που αποκρύπτουν κάποιοι. Διότι αναφανδόν να ακούμε πως όλα τα δεινά ξεκίνησαν από τη δεκαετία του 81 με τον Ανδρέα τον Παπανδρέου. Κοιτάξτε, εσείς δεν βλέπω να λέτε αυτό το πράγμα. Όχι βέβαια, όχι βέβαια. Και επειδή αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε τώρα είναι μια ιστορική προσέγγιση, έτσι. Ακριβώς. Για να δούμε πού πρέπει να φτάσουμε και ποιους πρέπει να επιλέξουμε. Γι' αυτό σας την κάνω την ερώτηση αυτή. Καταλαβαίνω. Αυτό που διδάσκεται ακόμα και ένας πρωτοετής στο Πανεπιστήμιο της Ιστορίας είναι ότι πρέπει το κάθε γεγονός να το κρίνεις με βάση τις συνθήκες που επικρατούσαν τότε, όχι με βάση τις σημερινές συνθήκες. Το 1981 η Ελλάδα είχε δυνατότητες να ξοδέψει κάποια χρήματα παραπάνω, η παγκόσμια οικονομία ήταν τελείως διαφορετική, συν το γεγονός ότι υπήρχαν και από το παρελθόν κάποιες κοινωνικές πιέσεις που έψαχναν να βρουν διέξοδο.
Η πρώτη λοιπόν τετραετία νομίζω του Ανδρέα Παπανδρέου ήταν πάρα πολύ χρήσιμη και γιατί έφερε στο προσκήνιο ανθρώπους που μέχρι τότε ήταν υποδιωγμό και επειδή έδωσε τη δυνατότητα σε κάποιους ανθρώπους να φτιάξουν λίγο καλύτερα τη ζωή τους, αλλά και επειδή έκανε κάποιες αλλαγές στο επίπεδο το κοινωνικό, όπως για παράδειγμα ο πολιτικός γάμος, η ισότητα των γυναικών, το ΕΣΥ και ούτω καθεξής, τα οποία ήταν απολύτως απαραίτητα για να θεωρηθεί μια χώρα ευρωπαϊκή και σύγχρονη. Από εκεί και πέρα όμως αρχίσαμε να περνάμε σε αυτό που λέγαμε, στο ξεχύλωμα που δημιουργεί το στάσιμο νερό. Αρχίσαμε να έχουμε ανθρώπους να κάνουν τη μεγάλη ζωή, αρχίσαμε να έχουμε συντεχνίες οι οποίες να πιέζουν με αθέμητο τρόπο. Και απόλυτη διάβρωση στο δημόσιο τομέα. Έτσι, ακριβώς. Αυτό το οποίο νομίζω καλλιεργήθηκε και είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι μια κουλτούρα της ίσονος προσπάθειας. Δηλαδή, και είναι κάτι το οποίο ακολούθησε και η Νέα Δημοκρατία, ουσιαστικά ζηλεύοντας την δημοτικότητα που είχε ο Παπανδρέου, ότι δηλαδή άμα τάζεις αρκετά και αν μοιράζεις αρκετά, είσαι ωραίος, κερδίζεις, προχωράς, επιβραβεύεσαι. Το αιώνιο λάθος. Όμως είναι μια ιστορία που έχει πολύ κοντά ποδάρια, γιατί όταν δεν παράγεις αρκετά, θα έρθει η μέρα που κάποιος γείτονας θα παράγει περισσότερα και θα σε φάει. Μάλιστα, ωραία. Θα ξαναγυρίσω λίγο σε εκείνη την ερώτηση, γιατί με ενδιαφέρει πάρα πολύ η απάντησή σας, κύριε Καραβάνα. Είπα ότι ευθύνονται εξίσου, το παίρνω πίσω το εξίσου. Ας δώσουμε κάποια ποσοστά τα οποία μπορείτε να τα δώσετε εσείς κατά προσέγγιση. Πώς γίνεται λοιπόν... Τη μεγαλύτερη ζημιά στο επίπεδο της συμπεριφοράς την έκανε η ύστερη περίοδος του Πασόκ, να το πω έτσι. Ναι. Αλλά σαφώς τη μεγαλύτερη ζημιά στο επίπεδο της οικονομίας, αν μιλάμε για την σημερινή κρίση, την έκανε η τελευταία τετραετία Καραμανλή. Μάλιστα. Αν δείτε δηλαδή τα νούμερα των ελλημάτων, δείχνουν ότι είχε χαθεί παντελώς ο έλεγχος. Είχαμε φτάσει το 2009 να πλησιάζουμε τα 30 δισεκατομμύρια έλλειμμα. Μάλιστα. Πυροβολούμε ωστόσο αυτόν που είπε λεφτά υπάρχουν και δεν πυροβολούμε εκείνον που εξαφάνισε τα λεφτά από το σιρτάρι. Παντελώς. Και οι δύο πυροβόλημα θέλουν. Και οι δύο πυροβόλημα θέλουν, γιατί δεν μπορεί να προσπαθείς να λύσεις ένα πρόβλημα όταν αρνείσαι να δεις τις αιτίες. Ξέρετε τι θέλω να σας ρωτήσω, κύριε Καραβάνα? Να μου ερμηνεύσετε, γιατί εγώ θέλω να κατευθυνθώ στο ποτάμι. Όχι για να σβήσω τις αμαρτίες ή να τις ξεπλύνω τις προηγούμενες πολιτικές μου επιλογές. Πώς γίνεται λοιπόν αυτά τα δύο κόμματα που πολύ σωστά δώσατε την εξίσωση των ευθυνών τους, το ένα κόμμα να βολοδέρνει στο 3-4% και το άλλο να έχει 30%. Πείτε μου εσείς, σε ποια χώρα μπορεί να συμβεί αυτό το πράγμα πέραν της Ελλάδος? Κοιτάξτε, το Πασόκ απλώς έτυχε, ήταν καθαρά θέμα τύχης, να έχει την καυτή πατάτα στα χέρια την ώρα που έσκασε η κρίση. Θα συνέβαινε ακριβώς το ίδιο αν ήταν η Νέα Δημοκρατία στη θέση της. Και πιστεύω ότι θα δούμε τη Νέα Δημοκρατία τώρα να αρχίσει να έχει πολύ έντονες ζυμώσεις στο εσωτερικό της, μόλις θα χάσει. Γιατί ξέρετε ότι η εξουσία πάντοτε ενώνει, αλλά η ήττα φέρνει στην επιφάνεια έρηδες του παρελθόντος. Εδώ θα είμαστε και θα δείτε ότι και η μοίρα της Νέας Δημοκρατίας δεν θα ενδιαφέρει πάρα πολύ από το Πασόκ. Ίσως όχι στην ένταση και στην έκταση που συνέβη στο Πασόκ, γιατί και έτυχε να υπάρχουν και πολύ σοβαρές προσωπικές κόντρες. Αλλά σίγουρα θα υπάρχουν και τάσεις για αλλαγή ηγεσίας στη Νέα Δημοκρατία. Υπάρχουν και συγγενείς χώροι υποδοχής για το Πασόκ στη Νέα Δημοκρατία. Ναι, γιατί παραδοσιακά, αν θέλετε, η κεντροαριστερή ρητορία ηγεμόνευε τα τελευταία 30 χρόνια στην Ελλάδα, οπότε ήταν πιο εύκολο κάποιος που αναζητά νέα πολιτική στέγη να βρει έναν χώρο που πρεσβεύει πάνω κάτω τα ίδια πράγματα. Ωραία. Και κάτι τελευταίο, κύριε Καραβάνα, κύριε Γιώργο Καραβάνα. Γιατί ποτάμι, γιατί δράση με ποτάμι και ποιος είναι ο στόχος? Είναι αυτός της τρίτης θέσης που φαίνεται έτσι ως περίγραμμα? Μακάρι να είναι στην τρίτη θέση. Οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι είναι ένας στόχος που μπορούμε να πετύχουμε. Αν δεν το πετύχουμε θα έχουμε την τρίτη διευρυντική εντολή να πηγαίνει στον Κορυδαλό και νομίζω αυτό δεν τιμάει τη χώρα μας καταρχήν. Τώρα γιατί ποτάμι? Κάποιους λόγους τους είπαμε. Γιατί οι άνθρωποι που έχει συγκεντρώσει το ποτάμι είναι διαφορετικής προέλευσης και διαφορετικής ποιότητας. Το ποιότητα δεν θέλω να το πω με τον τρόπο ότι οι άλλοι είναι κακοί, απλώς είναι διαφορετικός ο ρόλος τους και διαφορετική η καριέρα τους. Ποιος είναι ο ρόλος ο πολιτικός τώρα του ποταμιού? Θα έλεγα ότι είναι ένας ρόλος που μοιάζει και με τον γκάζι και με το φρένο. Αναλόγως με το ποιες θα είναι οι ισορροπίες μετά τα αποτελέσματα των εκλογών.
Χρειάζεται η Ελλάδα γκάζι για μεταρρυθμίσεις, τις οποίες αρνείται πεισματικά το κατεστημένο πολιτικό σύστημα, μια και θίγει τα προνόμια του. Φρένο σε ενδεχόμενες παλαβομάρες ή σε ενδεχόμενες μονομερείς ενέργειες που μπορούσαν να βάλουν σε κίνδυνο την ευρωπαϊκή πορεία της χώρας. Κάτι το οποίο θεωρώ ότι πρέπει να είναι αδιαπραγμάτευτο για την Ελλάδα. Συνεπώς η ψήφος στο ποτάμι είναι μια ψήφος που ναι μεν μας εξασφαλίζει σοβαρότητα και ασφάλεια και αποφυγή περιπετειών εθνικών, αλλά και επειδή είναι μια ψήφος που θα σπρώχνει μπροστά, θα πιέζει για μεταρρυθμίσεις, θα πιέζει για αυτονόητα πράγματα που θα έπρεπε να έχουμε κάνει εδώ και 30 χρόνια. Μάλιστα. Τι απαντάτε, κύριε Καραβάνα, σε αυτούς που λένε ότι ο Θεοδωράκης είναι, επιτρέψτε μου τη φράση, βαλτός για να διαρρήξει το χώρο που πρέπει, ώστε να μην υπάρξει αυτοδυναμία του παρακάτω χώρου του ΣΥΡΙΖΑ κλπ. Διότι νομίζω ότι τα ακούτε αυτά, τα λέει μέχρι και ο Λαζόπουλος τα λέει αυτά. Βεβαίως. Θα σας απαντήσω ειλικρινά όπως κάνω πάντα. Η απάντησή μου είναι δεν ξέρω αν είναι βαλτός. Αλλά έχω να προσθέσω κάτι που νομίζω τελικά δίνει ουσιαστική απάντηση στο ερώτημά σας. Ακόμα και αν ήταν βαλτός, οι άνθρωποι που έχει συγκεντρώσει το ποτάμι υπερβαίνουν τον Θοδωράκη ή οποιονδήποτε άλλον αρχηγό. Δεν θα μπορούσε κανείς να φανταστεί, ας πούμε, τον Γραμματικάκη ή τον Αρίστο Δοξιάδη ή τον Χαρίδημο Τσούκα που είναι καθηγητής στο Yale στην Αμερική να παίρνει γραμμή από οποιονδήποτε. Στην καλύτερη περίπτωση θα πάρουν το καπελάκι τους και θα φύγουν. Ο Θεοδωράκης έχει την ευφυΐα την πολιτική να ξέρει μέχρι που είναι τα όρια του και επιπλέον έχει το σθένος το ψυχικό να ακούει και να ξέρει ότι δεν τα ξέρει όλα. Κατάφερε λοιπόν κάτι που δεν κατάφεραν άλλοι αρχηγοί, οι οποίοι συνήθως θέλουν αυλοκόλακες, ας πούμε, κατώτερης στάθμης από τους ίδιους. Ο Θεοδωράκης κατάφερε να μαζέψει ανθρώπους που είναι του υψίστου δυνατού επίπεδου και αυτό εμένα με διασφαλίζει. Ξέρω ότι ο Γραμματικάκης δεν πρόκειται να πάρει γραμμή από κανέναν και ξέρω ότι και ο Καραβάνας δεν πρόκειται να πάρει γραμμή από κανέναν. Κάτι θέλει να σας ρωτήσει και ο Δημήτρης ο Παυλής, κύριε Καραβάνα. Ευχαριστώ. Κύριε Καραβάνα, καλημέρα και καλή επιτυχία σας εύχομαι. Καλημέρα. Καραβάνας, όχι Καραβανάς. Παρότι στο στρατό ήμουν αξιωματικός. Δεν πειράζει, συγγνώμη. Ακούστε με να δείτε. Έχω μια παρατήρηση. Η σύψη άρχισε από τον Ανδρέα Παπαντρέου με εκείνο το περίφημο ένα δωράκι στον εαυτό του έκανε για το Μαυράκι, το διευθυντή της ΔΕΗ. Το θυμάστε? Το θυμάμαι, ναι. Λοιπόν, ένα άλλο. Ουσιαστικά είναι αυτό που λέγαμε και πριν, ότι αυτό που ενδεχομένως να γινόταν και παλιότερα αλλά γινόταν κάτω από το τραπέζι, τώρα άρχισε να γίνεται εμφανώς και να αναγνωρίζεται ως θεμιτή και ως αποδεκτή συμπεριφορά. Και επειδή ξέρετε στην Ελλάδα έχουμε μεγάλη κοινωνική συνοχή και ο βιομήχανος δεν απέχει και τόσο πολύ από τον περιπτερά, παρότι λέμε το αντίθετο, σε άλλες χώρες η απόσταση είναι χαόδη, στην Ελλάδα δεν είναι τόσο μεγάλη, δεν άργησε η διαφθορά να φτάσει από τα υψηλότερα μέχρι και τα κατώτατα στρώματα. Μπήκαν όλοι σαν κοινωνία σε αυτό το παιχνίδι και ουσιαστικά αυτό τι έκανε, πυροβολούσε το πόδι μας. Κόβαμε όλοι μαζί το κλαδί πάνω στο οποίο καθόμαστε. Ένα άλλο. Με το κολέγιο του Yale με απογοητεύσατε λιγάκι, γιατί εκεί σπούδασαν της στατιστικής Γεωργιάδης είναι. Ναι, σας είπα για τον Χαρίδημο Τσούκα. Ναι, όχι. Ο Γεωργιάδης ήταν στατιστική που έβγαλε τα πλαστά στοιχεία. Ναι, δεν ξέρω αν σπούδασε εκεί. Ο κύριος Τσούκας διδάσκει εκεί. Ναι, ακούστε με λοιπόν. Ναι. Στο κολέγιο του Yale λοιπόν σπουδάσανε Παπαντρέου, Σαμαράς, Γεωργιάδης. Άρα αρχίζω να τους βλέπω ύποπτα αυτούς τους κυρίους που είναι σε αυτό το κολέγιο. Ακούστε με λίγο, ακούστε με. Προηγμένη τεχνολογία τώρα αυτή. Ιδιωτικά πανεπιστήμια. Αν πληρώσεις τα δίδακτρα, μπορείς να σπουδάσεις. Τα δίδακτρα είναι πολύ ακριβά, δεν μπορούν να τα πληρώσουν όλοι. Αν είσαι Παπανδρέου, μπορείς να τα πληρώσεις και να σπουδάσεις εκεί, να πάρεις πτυχίο από εκεί. Το θέμα μου. Για να μπορείς όμως, ακούστε με λίγο, για να μπορείς να χρεώνεις τόσο ψηλά δίδακτρα, πρέπει να έχεις καθηγητές πάρα πολύ υψηλού επίπεδου. Δεν πρόκειται λοιπόν να προσλάβεις για καθηγητή κάποιον ο οποίος δεν έχει τα απαραίτητα εχέγγυα. Είναι τελείως άλλο πράγμα να πάρεις φοιτητή κάποιον που σου πληρώνει αρκετά δίδακτρα και τελείως άλλο πράγμα να επιλέξεις για καθηγητή κάποιον που θα ήταν ακατάλληλος. Η αναφορά μου στο κολέγιο γίνεται για τον εξής λόγο. Ότι αυτά τα παιδιά σπουδάσανε στο ίδιο κολέγιο και πήρανε τη γραμμή του κολεγίου. Αλλά το κυρίως μου ερώτημα είναι το εξής. Η γραμμή των καλών πανεπιστημίων του κόσμου είναι να σκέφτεσαι ελεύθερα.
Δεν υπάρχει γραμμή. Αυτά τα πράγματα είναι συνωμοσιολογίες ελληνικής εμπνεύσεως. Και ο Τσόμσκι στο Χάρβαρντ είναι που λέει ακριβώς τα ανάποδα από τους άλλους μισούς καθηγητές του ίδιου πανεπιστημίου. Αυτά τα πανεπιστήμια παράγουν ηγέτες σε όλο τον κόσμο και είναι πανεπιστήμια στα οποία καλλιεργείται η κριτική σκέψη και η ελεύθερη έκφραση. Πολύ περισσότερο θα μπορούσε κάποιος να πει ότι δίνει γραμμή το ελληνικό πανεπιστήμιο, στο οποίο φημώνεται η οποιαδήποτε αντίθετη άποψη, παρά αυτά τα πανεπιστήμια. Μην τα αποκαθιλώσουμε όλα, γιατί δεν θα μείνει τίποτα όρθιο. Εξακολουθούν να υπάρχουν πολύ σοβαρά πανεπιστήμια στον κόσμο και το Yale είναι ένα από αυτά. Ακούστε λιγάκι το κυρίως ερώτημά μου τώρα. Υπήρξαν πολιτικές τα τελευταία 5 χρόνια που μία μεσαία τάξη την καταντήσανε νεόπτωχοι, μετά θεόπτωχοι και τώρα υπερχρεωμένοι. Θα ήθελα τη θέση τη δική σας και του κόμματός σας για αυτή τη μεσαία τάξη η οποία πέθανε. Και αν αυτή τη θέση θα τη στηρίξετε εφόσον εκλεγείτε, και εύχομαι να εκλεγείτε, ακόμη και με το όπλο της ανεξαρτησίας από το κόμμα, αν το κόμμα παραστρατήσει. Η γρήγορη απάντηση είναι ναι, όσο με αφορά προσωπικά. Τώρα, σχετικά με την μεσαία τάξη, υπάρχουν πολλές οικονομικές μελέτες που δείχνουν ότι είναι το σύνηθες υποζύγιο της φορολογικής πολιτικής. Πάντοτε όταν οι φόροι σε οποιαδήποτε χώρα ανεβαίνουν, όταν οι συντελεστές φορολογικοί ανεβαίνουν, αυτός που την πληρώνει κυρίως είναι η μεσαία τάξη. Και αυτό επειδή η χαμηλή τάξη έτσι κι αλλιώς δεν έχει χρήματα για να δώσει φόρους, ενώ η πάρα πολύ υψηλή τάξη έχει τους τρόπους να τους αποφεύγει. Συνεπώς, αν θέλουμε να μην έχουμε πάρα πολύ μεγάλα βάρη στη μεσαία τάξη, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να μην έχουμε πολλούς φόρους. Και αν σκεφτούμε για ποιο λόγο έχουμε πολλούς φόρους, θα πρέπει να πάμε και να δούμε τις δαπάνες του κράτους. Και υπάρχουν δαπάνες του κράτους οι οποίες είναι λογικές και πρέπει να γίνονται ή και να αυξάνονται. Θέλουμε περισσότερες δαπάνες, ας πούμε, για το στρατό ή για την υγεία ή για την παιδεία, για την αστυνομία κτλ. Θέλουμε όμως πολύ λιγότερες δαπάνες για οργανισμούς οι οποίοι υπάρχουν χωρίς κανένας να ξέρει τι κάνουν. Θα σας πω ένα νούμερο και συγκρατήστε το. Στην Ελλάδα έχουμε 431 οργανισμούς οι οποίοι ασχολούνται με την αγροτική ανάπτυξη. Αν δεν είχαμε οικονομική κρίση θα έπρεπε να σκάμε στα γέλια με αυτή την κατάσταση. Αλλά δεν είναι για γέλια, είναι για κλάματα. 431 δημόσιους οργανισμούς που ασχολούνται με την αγροτική ανάπτυξη. Μπορείτε να φανταστείτε τώρα τι αλληλοεπικαλύψεις καθηκόντων υπάρχουν εκεί μέσα, τι κομφούζιο θεσμικό δημιουργείται, και η αιτία ποια είναι? Η αιτία είναι απλώς ότι όταν είσαι πολιτευτής και θέλεις να ξαναεκλεγείς, αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να ιδρύσεις ακόμα έναν οργανισμό για να μπορέσεις να διορίσεις ακόμα μερικούς ψηφοφόρους σου. Είναι τόσο απλό. Ακούστε λιγάκι και ένα άλλο. Μου το δώσατε εσείς το ερέθισμα με αυτό που είπατε για την υπερφορολόγηση της μεσαίας τάξης. Προκαιρού διάβασα ένα βιβλίο του Κωνσταντίνου Κόλμερ, ενός παλιού δημοσιογράφου. Τίτλος του ήταν «Η συσάχτεια των δανείων και των καταθέσεων και ο σφαγιασμός της μεσαίας τάξης». Σε ένα σημείο το ανέφερε ότι η Ελλάδα για να επιβιώσει πρέπει ο όγκος του δημοσίου να περιοριστεί στο 2% του πληθυσμού, όπως είναι σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Άρα 205.000. Τι θέση έχει το κόμμα σας για αυτό το νούμερο? Το 2% εμένα μου φαίνεται υπερβολικά μικρό. Τόσο είναι στα ευρωπαϊκά προηγμένα κράτη που μπορούν και αντέχουν να πληρώνουν χωρίς να υπερφορολογούν τη μεσαία τάξη. Δεν είμαι πάρα πολύ σίγουρος ότι είναι τόσο στην Ευρώπη. Υπάρχουν κράτη τα οποία έχουν επίσης πολύ εκτεταμένο δημόσιο τομέα, όπως είναι για παράδειγμα η Γαλλία, όπου έζησα για 4 χρόνια. Το ζήτημα έχει τεθεί ήδη από το 1947. Υπάρχει μια έκθεση του Αμερικανικού State Department που λέει ότι τα δύο βασικά προβλήματα της ελληνικής οικονομίας είναι αφενός οι πολύ υψηλές δαπάνες σε σχέση με το μέγεθος της οικονομίας της, και δεύτερον η πάρα πολύ χαμηλή αποτελεσματικότητα της δημόσιας διοίκησης. Αυτό το τελευταίο μερικές φορές είναι πιο σημαντικό και από το πρώτο. Δεν είναι δηλαδή μόνο ότι ξοδεύουμε πολλά λεφτά. Είναι ότι αυτά τα λεφτά δεν πιάνουν και τόπο. Σκεφτείτε ένα παράδειγμα πάρα πολύ απλό, για να μην μπλέκουμε με πολύπλοκες αναλύσεις. Πόσοι γονείς έχουν παιδιά τα οποία έμαθαν αγγλικά στο ελληνικό δημόσιο γυμνάσιο? Υπάρχει ένας? Αμφιβάλλω. Όλοι μας όμως, με τη φορολογία μας, έχουμε πληρώσει την καθηγήτρια αγγλικών του παιδιού μας. Και το απόγευμα ξαναπληρώνουμε μια άλλη καθηγήτρια στον ιδιωτικό τομέα για να μάθει το παιδί μας αγγλικά. Λοιπόν, δύο δρόμοι υπάρχουν. Και αυτό είναι, αν θέλετε, οι δύο διαφορετικές ιδεολογίες.
Ή θα πεις ότι εγώ θα βρω έναν τρόπο ώστε να επιβάλλω την καθηγήτρια του δημόσιου σχολείου να μαθαίνει στο παιδί μου αγγλικά σωστά, ή θα πεις ότι δεν θέλω να την πληρώνω, θέλω τα λεφτά στην τσέπη και άσε με μένα να βρω πώς θα μάθω στο παιδί μου αγγλικά. Η μία η προσέγγιση είναι η νεοφιλελεύθερη, η δεύτερη είναι η προσέγγιση η πιο σοσιαλδημοκρατική. Αυτό που κάνουμε εμείς πάντως στην Ελλάδα δεν υπάρχει πουθενά στον κόσμο. Να είμαστε ταυτόχρονα και το ένα και το άλλο και να ξοδευόμαστε και με υψηλούς φόρους και μετά να πληρώνουμε και ιδιωτική οικονομία. Αυτό λοιπόν έχει να κάνει καθαρά με ζητήματα ποιότητας της δημόσιας διοίκησης. Και η ποιότητα της δημόσιας διοίκησης στην Ελλάδα είναι γνωστή, δεν χρειάζεται να την περιγράψω εγώ. Ωραία, κύριε Καραβάνα, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Ξεφύγαμε λίγο και από τα όρια. Να μιλήσουμε. Συγγνώμη που σας ζόρισα λιγάκι. Καθόλου. Αυτή είναι η πραγματική πολιτική. Το να κάνουμε προεκλογικές φιέστες ή να ξοδεύουμε λεφτά στις εφημερίδες είναι το εύκολο μέρος. Το δύσκολο μέρος είναι να καταφέρουμε να ρίξουμε στο τραπέζι κάποιες ιδέες που ίσως να είναι προφανείς, αλλά για κάποιο λόγο τα κατεστημένα κόμματα δεν θέλουν καθόλου να συζητήσουμε. Έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό, κύριε Καραβάνα. Σε ευχηθούμε καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ.